Είναι πάρα πολύ δροσιστικό. What my heart was in for till you stepped into the room. And I didn't show, but I wanted to know everything I could about you. See, I was told the dreams were made to be believed in, so I put every single dream in you. But you said the bar so high above the sky, and you nailed it to the floor. 'Cause for some odd reason I don't believe in this one thing I am. Έναν άλλο που θέλουμε. What is love? Και βάλτε μου και ένα αυτό κρεμμυδάκι. Ευχαριστούμε. Αυτές οι ντομάτες είναι πάρα από τα βιολογικά. Παράτησες ποτέ δεν έχουν αριστεί. Όμορφες δεν είναι. Πάρ' και αυτές τις Ωραία, ευχαριστούμε. το καλό παιδί. Ευχαριστούμε. And my smile. See, I was told the dreams were made to be believed in, so I put every single dream in you. But you said the bar so high above the sky. Καλό κορίτσι. Πήγαμε στη λαϊκή, αλλά επειδή ήταν αργά δεν βρήκαμε πάρα πολλά πράγματα. Επίσης πήρα κάποιες πολύ άσχημες ντομάτες, γιατί ντράπηκα να πω σε αυτόν τον κύριο. Πριν μαγειρέψω για μεσημέρι θα φτιάξω μία μουσ αβοκάντο. Είναι ένα γλυκό που είναι vegan και υγιεινό. Φαίνεται πάρα πολύ νόστιμο.
Το ξεπλύνω λιγάκι. Οπ. Πού είσαι εσύ? Έλα να δεις λιγάκι κάτι. Κοίτα ποιος ήρθε. Τι κάνεις? What? Super Nani.
δοκίμασε. Πράσινη τηγανιτή ντομάτα. Πώς τα άλλο τώρα. Για να δούμε. Γλυκό. Όξινο. Εγώ. Εσύ λες γλυκό, εγώ λέω όξινο. Δεν είναι άσχημη ντομάτα όμως. Όχι, δεν είναι άσχημη. Ωραίος σαλακάς. Ωραίος. Σου βάλω. Έξτρα βιταμίνη C βεβαίως. Όχι, όχι. Πιο ωραίο το κοκκινιστό. Και μόνο όμως του μ' άρεσε πιο πολύ το κοκκινιστό. Ωραίο, ελαφρύ, μπορούμε να φάμε και το βράδυ. Όχι. Στο υπόλοιπο έβαλα άνηθο. Δεν πειράζει. Να δοκιμάσουμε και με άνηθο. Ποιος είσαι? Και τι έχει αυτό? Φοβερό. Επίσης μπορείς να το φας και τη Μεγάλη Παρασκευή. Την αφήνεις και σου τρώει το φαΐ. Γεια σου καινούργια γάτα. Χθες η κολλητή μου με έφερε από τις διακοπές στην Κύπρο αυτό εδώ πέρα. Είναι ένα ποτηράκι μαζί με το πιατάκι του. Είναι για καφέ. Και αυτό εδώ πέρα για το Mr. P. Τώρα που είναι καλοκαίρι δεν πίνω πια ζεστό καφέ, πήρα μόνο κρύο. Αλλά θέλω να το βλέπω και να το ευχαριστιέμαι κάθε μέρα, οπότε σκέφτηκα κάτι. Αυτή τη στιγμή τα κοσμήματά μου το έχω πεταμένα εδώ πέρα. Οπότε σκέφτηκα να τα βάλω εδώ μέσα. Αυτά εδώ είναι τα φλουριά που κέρδισα φέτος.
αφήσω τις φακές μόνος τους να βράσουν για 25 λεπτά και παράλληλα θα βάλω και το ρύζι να μουλιάσει. Θα τα αφήσω 5 λεπτάκια έτσι να πιούν το ζουμάκι τους και μετά μπορώ να σερβίρω. Πολύ τίμη όμως. Είναι νόστιμο χωρίς πολλά. Εμένα μου αρέσει πολύ.
Έχω αφήσει το τηγάνι να κάψει πάρα πολύ πριν ρίξω τα λαχανικά. Ο λόγος είναι ότι δεν θα χρησιμοποιήσω λάδι. Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight. Γιατί έχει γεύση βασάβι. Από τη σαλάτα. Ναι, έχει γεύση βασάβι. We could stay to watch the sunrise, cancel all our plans. We
others can. I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while?